δυο μάτια, με δυο μάτια ανοιχτά. Μικρή μου Έλια, Έλια παν. Σου λέω για μένα, είσαι το παν. Μικρή μου Έλια, Έλια παν. Σου λέω για μένα, είσαι το παν. Εντάξει. Τουλάχιστον το πουτανάκι, τουλάχιστον. Μακάρι να είναι. Ξέρεις τι κάνει αυτή η αγάπη μου, αυτή κάνει 5 ώρες γυμναστική τη μέρα. Όχι 2 που κάνω εγώ, 5. Ποια ρε μαλάκα, δεν κάνει κάτι άλλο στη ζωή της όμως. Τι επαγγέλλεται η γυναίκα. Τι κάνει, μοντέλο να υποθέσω έτσι. Χαίρομαι πολύ ρε φίλε, και εγώ